Κύριε Πρόεδρε, κυρία Υπουργέ, κυρία Υφυπουργέ, κύριοι συνάδελφοι, μιας και ο λόγος ήταν περί φαγητού πιο πριν, να πω ότι πραγματικά υπάρχουν πράγματα που ακούγονται σήμερα και δεν τρώγονται με τίποτε. Καλούμαστε σήμερα εδώ, στη Βουλή των Ελλήνων, να συζητήσουμε τι? Να συζητήσουμε το νομοσχέδιο επιλογής διοικήσεων φορέων του Δημοσίου. Μάλιστα. Αν κάτι συμβαίνει στο Κοινοβούλιο, σε αυτό το χώρο, είναι ότι μετά τις εκλογές είναι ο χώρος αυτός όπου κρίνονται οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα, οι πολιτικές και τα κόμματα. Ο Πρωθυπουργός είπε στην πρωτολογία του, για να δούμε, να κρυφούμε και να συγκριθούμε τώρα σήμερα. Είπε λοιπόν στην πρωτολογία του, όλα δεν έχουν γίνει διαχρονικά καλά. Σαφώς υπήρχαν και κομματικές εκφάνσεις σε όλο το προγενέστερο διάστημα, το οποίο δεν υπηρέτησε τον τόπο. Σήμερα όμως, εδώ, έρχεται ένα νομοσχέδιο που φέρνει κάτι διαφορετικό. Και θέλω να συγχαρώ πραγματικά και την Νίκη την Κεραμέως και την κυρία Χαραλαμπογιάννη και τον ειδικό αγορητή μας, τον κύριο Καραγκούνη. Διότι έρχεται ένα νομοσχέδιο το οποίο βάζει την Ελλάδα σε ευρωπαϊκά πρότυπα επιλογής διοικήσεων. Και παίρνουν τα πράγματα με τη σειρά. Είναι ένα νομοσχέδιο που φέρνει επιλογές διοικήσεων που γίνονται νύχτα, σε χρόνο ντετέ, χωρίς να αντιληφθεί κανένας τίποτε. Όχι. Στο άρθρο 4 αναφέρεται ότι το ΑΣΕΠ εκδίδει και επιβεβαιώνει την πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος και μάλιστα 4 μήνες πριν τη λήξη της θητείας των διοικήσεων. Άρα λοιπόν γίνεται κάτι φανερά. Δεύτερο, μπορεί να υποβάλει αίτηση ο καθένας? Μπορεί να πάρει κάποιος που δεν έχει τα απαιτούμενα προσόντα? Όχι, διότι υπάρχουν κριτήρια on-off. Δεν μπορεί να κάνει ο ιδιοκτήτης βουλκανιζατέρ αίτηση. Όχι, διότι υπάρχουν κριτήρια. Και αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε. Γίνεται η επιλογή με κριτήρια ΣΕΠ? Γίνεται με γραπτό διαγωνισμό? Μα βεβαίως γίνεται με το γραπτό διαγωνισμό. Και κατόπιν γίνονται έλεγχος των προσόντων που απαιτείται για τους 15 πρώτους στη γραπτή εξέταση. Και υπάρχουν 800 μόρια η ανώτατο η εμπειρία, 600 μόρια που είναι τα τυπικά προσόντα και 800 συνέντευξη. Μπορεί να κάνει κανείς ένσταση? Βεβαίως, εάν θεωρεί ότι αδικείται μέσα σε 5 μέρες, αυτό το οποίο προβλέπει το νομοσχέδιο είναι ότι μπορεί να κάνει ένσταση. Ποιοι καλούνται μετά σε συνέντευξη? Οι 7 πρώτοι σε μόρια καλούνται στη συνέντευξη. Και επίσης λέει το νομοσχέδιο και κάτι ακόμα, ότι εδώ υπάρχει στοχοθεσία. Δεν λέει κανένας, ούτε η κυβέρνηση αυτή λέει ότι το νομοσχέδιο αυτό είναι πανάκια, ότι τα επιλύει όλα, ότι θα μπουν οι άριστοι. Αυτό το οποίο λέει είναι ότι μπαίνουν κάποιοι στόχοι. Αν δεν τους πιάσει τους στόχους ο διοικητής, θα κριθεί. Αυτό δεν δείχνει ότι είναι προς το σωστό βήμα? Ο εισηγητής του ΠΑΣΟΚ μας είχε πει ότι ο Πρωθυπουργός θέλησε να ελέγξει το δημόσιο, γι' αυτό δεν ψηφίζουμε αυτό το νομοσχέδιο. Μα αυτό το οποίο έγινε τα προηγούμενα χρόνια, αυτό το οποίο γινόταν, είναι καλύτερο από αυτό που πάμε να ψηφίσουμε σήμερα? Ήταν καλύτερο δηλαδή αυτό το οποίο είχε ο ΣΥΡΙΖΑ το 2015, όπου ανέλαβε και λίγους μήνες μετά καθαίρεσε όλες τις διοικήσεις, άφησε τους διευθυντές των ιατρικών υπηρεσιών να διοικούν και κάποια στιγμή έκανε τις σοφές επιλογές του? Όχι. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι μπροστά. Και μάλιστα διάβαζα πριν από λίγο ότι ο κύριος Ξανθός τότε, αναφερόμενος στη διαδικασία αξιολόγησης των διοικητών των νοσοκομείων, ανέφερε ότι το Υπουργείο Υγείας, λέει αυτολεξί, προχώρησε σε προσωπική συνέντευξη τότε με όλα τα εξεταζόμενα στελέχη, με πενταμελή επιτροπή
στην οποία συμμετείχαν καταρτισμένοι επιστήμονες. Και ξέρετε πόσο κρατούσε αυτή η συνέντευξη? 1,5 λεπτό. Και τώρα που έρχεται ένα πλαίσιο, το οποίο είναι ένα πλαίσιο σοβαρό και μετρημένο, αυτό το πλαίσιο θέλουμε να το βάλουμε στη γωνία και να πούμε δεν το ψηφίζουμε. Δεν το ψηφίζουμε. Γιατί? Μα γιατί το έφερε η Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι. Εδώ είναι ένας χώρος όπου η αντιπολιτευτική κριτική είναι καλή, να ακούγεται, να υπάρχει, αλλά να έχει αντικείμενο. Όταν δεν έχει αντικείμενο, είναι σάπια αυτή η κριτική. Γι' αυτό λοιπόν θεωρώ ότι αυτό το νομοσχέδιο είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και πρέπει να ψηφιστεί. Θέλω όμως, πριν να ολοκληρώσω το χρόνο μου, θέλω να αναφερθώ 1 λεπτό και στην τροπολογία που υπάρχει από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Γιατί προέρχομαι από ένα νομό, το νομό Λάρισσας από τη Θεσσαλία, όπου 150 εκατομμύρια δίνονται με αυτό το νομοσχέδιο, με αυτή την τροπολογία. Και επειδή άκουσα πριν διάφορα ότι η κυβέρνηση είναι απούσα, ότι τι έχει δώσει η κυβέρνηση, ακούστε λοιπόν τα νούμερα, γιατί εκεί ζούμε. 86 εκατομμύρια μέχρι σήμερα από την κρατική αρρωγή σε πάνω από 20.000 ανθρώπους. 40% επιπλέον του Ιαννού οι επιδοτήσεις ή τα χρήματα τα οποία δίνονται, τα οποία αυτό ψηφίζουμε, αυτή την τροπολογία ψηφίζουμε για να δοθούν τις αμέσως επόμενες ημέρες, στο βαμβάκι. 59% επιπλέον του Ιαννού στο καλαμπόκι. 500 ευρώ το στρέμμα στην ντομάτα. Και επειδή άκουσα πριν κάτι για νούμερα 85 ευρώ τελειώνω κύριε Πρόεδρε σε μισό λεπτό, το κάθε πρόβατο, να σας πω ότι δεν έχει καθοριστεί η τιμή αυτή. Όποια τιμή και να είναι, λάβετε υπόψη ότι επιπλέον αυτής της τιμής ο ίδιος ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε ότι όλα τα ζώα που χάθηκαν, είχε ένας κτηνοτρόφος 500 πρόβατα και τα οποία χάθηκαν, τα 500 αυτά πρόβατα θα δοθούν με εγγύηση της ελληνικής κυβέρνησης, με χρήμα που δεν θα βάλει ούτε 1 ευρώ. Ο κάθε κτηνοτρόφος θα δοθούν με εγγύηση της ελληνικής κυβέρνησης. Το ίδιο και 100% και οι σταυλικές εγκαταστάσεις. Επιπλέον τα 85. Για να τα λέμε όλα, ή το όποιο ποσό τελικώς είναι. Άρα λοιπόν αυτή η κυβέρνηση ήταν παρούσα. Πάντα όταν τυχαίνει τέτοια καταστροφή γίνονται και λάθη και παραλήψεις και βεβαίως μακάρι να μην συνέβαινε ποτέ. Όμως εδώ η κυβέρνηση ήταν και είναι παρούσα. Είμαστε εκεί και το ζούμε. Βεβαίως και υπάρχουν λάθη και παραλήψεις, το ξαναλέω. Όμως το κράτος δείχνει ότι όταν θέλει μπορεί. Και είναι κάτι που και το σημερινό νομοσχέδιο δείχνει, ότι όταν οι πολιτικοί θέλουμε, μπορούμε και κάνουμε τέτοια νομοσχέδια που νομίζω όχι απλά είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά θα βάλουν νέες βάσεις για τη δημόσια διοίκηση. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει τώρα ο κύριος Βεζιρόπουλος Απόστολος από τη Νέα Δημοκρατία.